πάνω στο μαρκάρισμα του, γιατί είναι παίκτης που μαζεύει και τα rebound και γενικώς έχει και από πλευρά σκοραρίσματος κάνει ζημιά μέχρι στιγμής. Εξαιρετική δουλειά, έχει 72 rebound στο σύνολο, στο γαλλικό πρωτάθλημα. Μόνο αυτό κάτι λέει. Έχει δώσει και έχει δώσει φάουλ. Και τεχνική ποινή, τώρα δεν είδα σε ποιον. Η τεχνική ποινή είναι τελικά στο Ντιά. Τουλάχιστον έτσι, εν πάση περιπτώσει. Για να δούμε το Χαρτ. Τα κατάφερε ο Χαρτ. Έχει 2 πόντους μέχρι στιγμής. Τώρα κάνει 3. Όλοι οι πόντοι του Χαρτ από την γραμμή των βολών μέχρι στιγμής. Και συνεχίζει. Μια καλή συγκομιδή από πλευράς Χαρτ, από το σημείο εκείνο. Ο Ατιαζουλάη ένιωσε λιγάκι ανακουφισμένος. Η διαφορά έπεσε, είναι στους 7. Πέρασε και ο Τζόουνς. Χαρτ. Στον Νταμιάνοβιτς, ναι, βήματα όμως σε βάρος του Σέρβου. 22-15. Πλησιάζουμε στο τέλος του πρώτου δεκαλέπτου. Αμαγκού άλλαξε με τον Ντιά. Γυρίζουν την μπάλα. Αυτός είναι Μπρόουερ. Έχει δοθεί φάουλ. Στις βολές ο Αμαγκού δεν έχει πετύχει πόντο ακόμη. Τα καταφέρνει τώρα με τη βολή αυτή. «24-15» με τον Αμαγκού να ανεβάζει τη διαφορά. Να ο Χαρτ. Πέτυχε εκείνους τους 4 πόντους προηγούμενα. Στο Τζόουνς. Σμιθ. Καλή προσπάθεια από τον Σμιθ, όμως το σούτ όχι. Μπρόουερ. Βγήκε η άμυνα από τον Τζόουνς και η μπάλα είναι για τους Γάλλους. Αμαγκού, σε άλλη μια οργάνωση επίθεσης των Γάλλων. Να προσπαθεί από το Μίμς, ναι, βγήκε η άμυνα, δεν τα κατάφερε ο Τρισόκας εκεί. Και ο Μίμς σκοράρει για άλλη μια φορά, έχει φτάσει στους 8 πόντους ο Αμερικανός. Φάουλ. Να τον Χαρτ. 26-15 και ο Χαρτ έχει φτάσει στους 5 πόντους, όλες με βολές.
Λοιπόν, 26-17, πάμε για το πρώτο μας διάλειμμα και θα είμαστε και πάλι μαζί. Πάλι λοιπόν στον αγώνα μας αρχίζει το δεύτερο δεκάλεπτο, 26-17 και ακούμε τον Μάριο τι είπε ο Αζουλάη. Γενικώς θέλει λίγη περισσότερη προσπάθεια Πέτρο από τους καλαδοσφαιριστές του και πολύ συγκεκριμένα τους είπε ότι πρέπει να παίξετε λίγο πιο αποφασιστικά, πρέπει να γίνονται κάποιες διεισδύσεις, έδωσε συγκεκριμένες οδηγίες στον Jones να πάρει πρωτοβουλίες. Στην άμυνα τους είπε να σφίξουν λίγο τα ζωνάρια, αφήνουμε εύκολα καλάθια, δεχτήκαμε 26 πόντους σε μία περίοδο. Πώς θα κερδίσουμε το παιχνίδι όταν σε μία περίοδο δεχόμαστε 26 πόντους? Έχει δίκαιο ο προπονητής του Κεραυνού, διότι αν το πολλαπλασιάσουμε επί 4 είναι πάνω από 100. Θα πρέπει να βελτιώσει σίγουρα την άμυνα του ο Κεραυνός, παίζει στην έδρα του, αν θέλει να έχει τύχη σε αυτό το παιχνίδι, γιατί έτσι για αλλιώς μιλάμε για μια εξαιρετική ομάδα όπως είναι η αντίπαλος. Επομένως, εάν θέλει ο Κεραυνός, επαναλαμβάνω, να έχει τύχη, θα πρέπει να ακούσει τον προπονητή του οι παίχτες. Εδώ μπορεί να έχουμε παράβαση και να είναι δίποντο το καλάθι, όντως, από τον Λιούις. Αυτά Πέτρο σε γενικές γραμμές. Ωραία. Να δούμε τώρα πώς θα πέρασε και ο Λιούις μέσα. Αμαγκού. Άλλη μια καλή προσπάθεια, ένας εύκολος πόντος για τους Γάλλους. Εύκολο καλάθι μάλλον. Νταμιάνοβιτς. Κερδίσαν οι Γάλλοι. Αντιαθλητικό. Δόθηκε σε βάρος του Σαμ Τζόουνς. Ναι, Μάριας, ακούμε. Νομίζω εδώ οι διαιτητές δεν σφύριξαν σωστά και θα εξηγήσω γιατί. Αυτά τα αντιαθλητικά δίνονται πάρα πολύ συχνά, ναι, όταν ανακόπτουν ένα σίγουρο καλάθι. Εδώ ο παίκτης της Ροάν δεν είχε σίγουρο καλάθι, αυτό είναι βέβαιο. Υπάρχει όμως και αμφιβολία κατά πόσο υπήρχε φάουλ. Επομένως, το αντιαθλητικό εδώ το θεωρώ λίγο τραβηγμένο από πλευράς διαιτητών. Ίσως να θέλουν να διορθώσουν σε εισαγωγικά το προηγούμενο σφύριγμα που είχε να κάνει με την τεχνική ποινή στον Διά. Έχεις δίκιο, γιατί αυτό με το αντιαθλητικό είναι περίπου όπως την κόκκινη κάρτα στο ποδόσφαιρο που στερεί την ομάδα να πετύχει τον γκολ. Είναι περίπου το ίδιο, έτσι, αν το παραλληλήσουμε. Και έχεις και δίκιο. Να, ο Λιούις, άλλη μια προσπάθεια. Έχεις και δίκιο όσον αφορά το αν ήταν ή όχι. «32-19». Τρισόκας στον Σμιθ, Νταμιάνοβιτς, Χαρτ, Τζόουνς για 3, μέσα από τον Τζόουνς. Αυτές τις επιθέσεις θέλουμε να βλέπουμε, μόνο που δεν βγαίνουν συχνά. Για να ξαναδούμε τη φάση. Είναι Λιούις, άστοχος. Ο Κεραμνός τώρα και πάλι κατοχής μπάλας. Η διαφορά στους 10. Jones στον Smith. Με καλές προϋποθέσεις δεν τις εκμεταλλεύτηκε. Φεύγουν οι Γάλλοι στα γρήγορα. Με τον Αμαγκού, ναι, είναι φάουλ. Δόθηκε για ένα αθλητικό. Εδώ, ναι, ήταν. Ξανά η προσπάθεια των Γάλλων. Είναι άστοχος ο Λιούις. Τώρα τα κατάφερε. Είναι ο πρώτος του πόντος στο παιχνίδι.
Και η μπάλα στα χέρια των Γάλλων και πάλι